Αθλητικές κακώσεις, όταν λέμε αθλητικές κακώσεις, μιλάμε για κακώσεις που γίνονται κατά την άθληση. Είτε σε επαγγελματικό επίπεδο, είτε σε αεραστεχνικό επίπεδο. Συχνές αθλητικές κακώσεις είναι κακώσεις του γόνατος. Είτε μιλάμε για ρήξη μηνίσκου, είτε για ρήξη προστίου οπιστίου χιαστού, είτε για ρήξη έσω-έξω πλαγίων. Μπορεί να είναι βλάβες του χόνδρου, μπορεί να είναι μέχρι και κατάγματα μια αθλητική κακώση. Οι αθλητικές κακώσεις γενικότερα οφείλονται σε κακή εκτέλεση της άσκησης από τον αθλητή, σε κακή προθέρμανση, να μην έχει κάνει διατάσεις, να μην έχει κάνει τίποτα, σε κακό εξοπλισμό αθλητικό του αθλητή και σε τραυματισμούς που μπορεί να τύχουν κατά τη διάρκεια της αθλοπαιδιάς. Είναι κακώσεις που ουσιαστικά λύνονται οι πιο πολλές από αυτές αρθροσκοπικά, κακώσεις οι οποίες η συχνότητά τους σιγά σιγά μειώνεται.